τα δύο πατάκια. Καλά. Και μην έρθεις από την καλή είσοδο. Σούρνεσαι στα κάγκελα, παιδάκι μου. Τζέχουνε τα κάγκελα. Μανούλα μου, καλέ, εσύ βρωμάς ολόκληρο. Βλέπω τα άλλα τα παιδάκια που γυρνάνε πεντακάθαρα από το σχολείο. Εσύ δηλαδή γιατί? Γιατί πρέπει αιωνίως να βρωμάξει βούρπουλος, Πες μου. Μα κατουργέμαι. Να περιμένεις. Θα τα κάνω πάνω μου. Κάνε λίγο υπομονή, αγόρι μου. Να σε τελειώσω και πας. Τι πήρες στην αντιγραφή σήμερα? Σε ρωτώ. Τι πήρες στην αντιγραφή? Γιατί δεν απαντάς? 9! Τεμπέλαρε. Γι' αυτό βρε σε πλένω και σε σιδερώνω. Για να παίρνεις 9. Δεν περάζει λίγο πιο κάτω από το 10 είναι. Τι έγινε? Ούτε τόσο δεν μίλησες. Ούτε στο μικρό μου δαχτυλάκι. Άντε. Παντόφλες, γρήγορα. Μέσα γιατί θα έρθει και η γιαγιά σήμερα. Μα τίποτα δεν λέτε. Τόσο κόπο έκανα για να το φτιάξω. Ωραίο, Ανησία. Πολύ ωραίο. Καλό είναι. Μικράκι κυρίδι όμως. Αμάν, καλέ μαμά. Τίποτα δεν βρίσκεται καλό. Η πατάτα δεν έχει καλοβράσει. Ηρακλή. Τι? Τι σου έπεσε κάτω? Τίποτα. Μπαμπά, θέλω ένα σκυλάκι. Πώς τίποτα? Και αυτό εδώ τι είναι? Γιατί λες ψέματα? Μπαμπά, θέλω ένα σκυλάκι. Μπορούσαμε να του πάρουμε ένα σκυλάκι. Μπορούμε να του φτιάξουμε ένα σπιτάκι στη βεράντα να μείνει εκεί. Ναι. Τι λες? Τρελάθηκες. Για άκου να σου πω, Ηρακλή, στο σπίτι κάνω εγώ κουμάντο. Εσύ στο μαγαζί. Ελά, στο μαγαζί. Αμάν, κορίτσι μου, στατσιό δεν έχει. Είστε με καλέ μαμά στο Γολγοθά μου. Λοιπόν, που λες, Ηρακλή. Τι έλεγα? Να. Πρώτα ήρθανε οι Ιταλοί. Βρώνουν. Καταστρέψανε τα έπιπλα, τα πατώματα. Λες και το κάνουν στο σπίτι. Οι Ιταλοί. Και μετά ήρθαν οι Γερμανοί. Εγώ το κράτημα στο σπίτι. Ήρθαν που λες οι Γερμανοί. Δεν λέω, και αυτοί το επιτάξαν. Αλλά ήτανε κύριοι. Παρόλο που το σπίτι ήταν καταστρεμμένο, αυτοί το προσέχαν. Αφού να φανταστείς, τους υποκόμους πήρανε παντόφλες. Βγάνανε τα παπούτσια τους και τα βάζανε στο περβάζι, στο παράθυρο. Ήτανε, δεν έφυγαν. Έφυγαν λοιπόν οι Γερμανοί και ήρθαν οι αντάρτες. Στο σαλόνι κοιμόντουσαν. Βρωμιάρι. Γεματι λίγη. Αχ, για ψή. Μιλούνια. Τη μερίδα στο τραπεζομάντιλο. Καλέ Ραφή. Έλα, άλλος άνθρωπος θα γίνεις. Έλα και το αυτή. Αυτό φύση. Μπράβο το καλό μου το σκυλάκι. Αμάν, και άμα αυτή τη γάγκρενα του σφουγγαρόπανου, θα σακατευτούμε εδώ μέσα. Μη!
Κάτσε. Αλλού. Δεν τα σβήνεις όλα. Όχι τα σωστά. Το μάμα. Ωραίο πουλόβερ αυτό το Ριγκέ. Το πουλόβερ αυτό το Ριγκέ. Το κατάστρεψες. Σε πόσους βαθμούς όπινε, στους 60, στους 90? Δεν ήταν καλή ποιότητα. Παπά, θα πάμε τον παπά για βόλτα. Ήταν καλή ποιότητα. Η τρέλα σου φταίει, το ξέρεις. Η μανία για καθαριότητα που έχει. Άγια, σε παρακαλώ, Ηρακλή, μη φωνάζεις. Δεν φτάνει που αγωνίζω όλη την ημέρα, αλλά θα μου ζητήσεις και τα ρέστα από πάνω. Και εμένα, παπά. Μ' έσπασε το αεροπλανάκι που το ξεσκονόπανο. Δεν το θέλω πια το αεροπλανάκι. Εγώ φταίω για όλα. Είμαι πτώμα. Είμαι κουρασμένη. Κανείς δεν με υπολογίζει. Βέβαια είσαι πτώμα. Δεν σταματάς λεπτό όλη την ημέρα. Μα μου δεν φταίει άλλος κανείς. Εγώ ήθελα να σπουδάσω. Δεν θα καθόμουν να βλέπεις να σας υπηρετώ και να σας καθαρίζω. Παναγιώτη, μάζεψε τα πράγματά σου. Φεύγουμε. Ακούς εκεί που θα μου κοπανίσει εμένα την πόρτα στα μούτρα, εγώ αυτή είμαι κι αν σ' αρέσει. Τα ακούς? Πηγαίνετε, βρωμιάριδες, πηγαίνετε στα χώματα. Να δούμε τι θα καταλάβετε. Αμάν, παπάι, τι κάνεις εκεί? Τώρα θα δεις. Παλιό σκυλό. Κάθαρμα. Άστο το πανί μου. Χάρη στο σκυλί. Έξω και εσύ κολόσκυλο, ποπρίτη, φύγε αχάριστο. Ξέρει από χέρια. Τώρα ναι, τα προστατεύει. Πάντα. Η λευκότητα για μένα και το καπάκι για να παίζει.